Εσύ, Μιχάλη μου, είσαι στη Λάρνακα. Ασχολείσαι με την κεραμική, πόσα χρόνια? Είμαι στη Λάρνακα, ασχολούμαι επαγγελματικά από το 1977 μέχρι σήμερα. Πώς είναι ο καιρός σήμερα με το επάγγελμά μας, με την κεραμική? Πώς το βρίσκεις? Οι δυσκολίες σε εμάς δεν είναι σήμερα, είναι εδώ και μια δεκαετία περίπου. Ο άρχισαν λόγω της φιλελευθερίας του εμπορίου. Εγώ ασχολούμαι επαγγελματικά, δεν ασχολούμαι, ας πούμε, με καλλιτεχνική, κεραμική, ξέρω ότι δεν ξέρω να μπορώ να μιλήσω ακριβώς στον άλλο συνάδελφο που ασχολούνται με εκθέσεις. Μπορώ να μιλήσουμε για την εμπορευόμενη κεραμική, η οποία αντιμετωπίζει δυσκολίες λόγω των εισαγωμένων. Μας επιβλήθη ένας άνισος συναγωνισμός στα κόστη από τις πρώτες ύλες μέχρι τα εργατικά και τα πάντα. Και έτσι δεν μπορούμε να συναγωνιστούμε. Έμεινε η αγορά με προϊόντα. Πιστεύεις ότι θα έπρεπε να έχουν περιορισμούς αυτές τις εισαγωγές? Πιστεύω ότι πρέπει να βρεθεί ένας τρόπος ίσου συναγωνισμού. Ποιος θα θέλει ο τρόπος του? Δεν γίνεται να πληρώνεις εσύ 200 το μήνα κάποιο ένα στην Κύπρο να πρέπει να παίρνει, δεν πρέπει να πληρώσει, να πρέπει να παίρνει ας πούμε 1000 ή 2000 ή εγώ ένας τεχνίτης 35 χρόνια, πόσα λεφτά πρέπει να παίρνω στην Κύπρο? 200 ευρώ, 300 το μήνα? Έχεις δίκιο, αλλά... Ναι, τώρα που μας οδήγησε σαν μεγάλη. Εγώ πιστεύω ότι μας οδήγησε μεγάλη. Εντάξει, βλέποντας όμως το μέλλον, εμείς έχουμε, επειδή είναι το επάγγελμα μας, έχουμε υποχρέωση να ψάξουμε και κάποιους άλλους τρόπους. Τι σκέφτεσαι για το ηλεκτρονικό εμπόριο? Θα μπορούσες, ας πούμε, να προωθήσεις τη δουλειά σου μέσω του ηλεκτρονικού εμπορίου? Είναι λίγο δύσκολο το ηλεκτρονικό εμπόριο, λόγω του ότι το προϊόντα μας είναι εύθραστα και αγοράζει ένας κάτι, ας πούμε, 50 ευρώ, θέλεις άλλα τόσα να το στείλεις ταχυδρομικό με έναν τρόπο, ας πούμε, άλλο, διότι έχεις πάκινες αυτά, πάει το βάρος και είναι ένας αποτρεπτικός παράγοντας λόγω του κόστους και του είδους του που είναι εύθραστο. Ναι, αλλά επειδή είναι καινούρια με την τεχνολογία μπορούμε να κάνουμε κάποιες προσπάθειες, θα τα βλέπεις έτσι λίγο θετικά. Μπορούμε να κάνουμε, εγώ δεν το ανοιχτώ, αλλά βλέπω το δύσκολο του προϊόντος μας. Αυτή είναι η αλήθεια, αν βρήκαν τρόπους, ή ξέρω εγώ, ή αν έχει γίνει καμιά έρευνα πόσα κεραμικά πολλούνται πανκύπρια ή πιο ευρύτερα στην Ευρώπη μέσω ηλεκτρονικού, να μας πούν να ξέρουμε το λάθος το δικό μου σκέφτομαι. Εγώ πιστεύω ότι... Ναι, μπορεί κάποιος να σε αντικρούσει. Να σε αντικρούσει και να πει, ας πούμε, εντάξει, πώς γίνονται οι εισαγωγές τόσο πολλά και από μακρινές χώρες και να αντιμετωπίζουν. Είναι πρόβλημα τεχνικών, δηλαδή πώς θα πακεταριστούν, δεν ξέρω. Όχι, δεν γίνεται έτσι. Έρχονται μέσα σε κοντέινερ, που στείλω εγώ σε κοντέινερ στην Αγγλία, έστειλα στον Καναδά, έστειλα στην Αμερική, μέσα σε κοντέινερ, σε ξυλοκυπώτια, πακεταρισμένα, δεν έχουν πρόβλημα. Τώρα να στείλεις έναν είδος όμως μέσα σε ένα κουτί χάρτινο ταχυδρομικό σε ένα courier του γραφείο, δεν το πακετάρεις σε ένα ξύλινο αυτό, γιατί θα πάει το άλλος 2-3 φορές του αντικειμένου να στοιχήσει τα τριπλάσια. Μιλώ για το courier, μιλάς για το ηλεκτρονικό. Στο ηλεκτρονικό θα το στείλεις ένα μπολ, ένα βάζο, ένα κάτι μέσω ταχυδρομείου, μέσω των υπηρεσιών ή με το πλοίο. Όχι ακριβώς, μπορεί ας πούμε να έβρεις κάποιον εισαγωγέα. Μέσω του... Εγώ ασχολούμαι με εισαγωγές τόσα χρόνια, εξήγησα αρκετές φορές. Δεν ξέρω κάποιον τρόπο να στείλω ένα πράγμα Δεν μιλώ για ένα πράγμα, μιλώ για πολλά πράγματα. Λέμε τώρα, αν βρω έναν που ενδιαφέρεται για ποσότητες, ευχαρίστως υπάρχει ο τρόπος του ship. Έχω website, κάνω συμβασμονικάρες που δεν είναι καλά, ιστοσελίδα, μπαίνει ο άλλος βλέπει, ψάχνουμε για πελάτες, ενδιαφέρομαι για εξαγωγές, αν βρεθεί, ευχαρίστως. Πώς τα διαθέτεις εσύ τα Όταν μιλούμε ηλεκτρονικό εμπόριο, εγώ κατάλαβα ότι μπορώ να στέλνω πουλάς με το ένα. Ας το πούμε όπως αγοράζουν οι πιο πολλοί νέοι σήμερα, να πούμε 50 κουπονιές, ένα πλοίο ή ξέρω εγώ τι άλλα πράγματα. Όχι, είναι ένα απαραίτητο. Μπορεί για ποσότητες, για χοντρικός με το πλοίο. Εν πάση περιπτώσει, πώς τα διαθέτεις η δουλειά σου, πώς διαθέτεις το εμπόριο σου?
θέλεις να το πω έτσι. Τώρα. Κάποιους πελάτες σε όλη την Κύπρο που μας έμεινε. Προσπαθώ και νέους. Κάνουμε διάφορες παραγγελίες σε εστιατόρια, ξενοδοχεία. Συνεργάζομαι με το κατάστημα δώρων του αεροδρομίου. Με διάφορους τρόπους ασχολούμαι με διάφορα είδη υλού. Κάνουμε άλλα είδη που είναι για οικιακή χρήση, για να ψήνεις τα όβεν που έχουμε. Μειώθηκε η δουλειά σου. Οπωσδήποτε μειώθηκε. Μειώθηκε, ναι, με έναν λόγο είναι της οικονομικής κρίσης που δεν είναι μόνο είναι πανευρωπαϊκή, δεν μπορούμε να πούμε παγκόσμια, υπάρχουν χώρες που αναπτύσσουν δεν έχουν πρόβλημα. Αλλά η Ευρώπη έχει πρόβλημα, ο τουρισμός που έρχεται στην Κύπρο έχει γιος τα προβλήματα και όσο πάει κοιτάζει να αγοράσει και το γράμμα το πιο ωραίο και κοιτάζει το πιο φτηνό ή το πιο να μοιράσει. Το κράτος θα μπορούσε να βοηθήσει. Βεβαίως μπορούσε να βοηθήσει. Πώς μπορούσε να βοηθήσει. Με διάφορους τρόπους. Έχεις υπόψη σου. Μπορεί να βοηθήσει και να επιχορηγήσει εκθέσεις του εξωτερικού να πάμε να παρουσιάσουμε προϊόντα. Πράγμα το οποίο δεν βλέπεις δηλαδή. Εντάξει, σε κάποιες φορές έκανα αυτά πριν σαν σύνδεσμος βοήθησε σε κάποιο σημείο το Υπουργείο Παιδείας του Τμήμα Πολιτισμού, αλλά δεν νομίζω ότι είναι αρκετό για την προώθηση που λέμε, την εμπορική προώθηση. Ας πούμε, γίνεται μια έκθεση κάπου στο εξωτερικό. Μπορεί να πει, ας πούμε, ότι σου παρέχω τόσο χώρο, το εισιτήριο και πήγαινε. Μάλιστα. Πώς το βλέπεις στο μέλλον? Το μέλλον της δουλειάς του. Το μέλλον το βλέπω δυσίων. Δυσίων. Αυτό είναι η πραγματικότητα. Εγώ βλέπω οι άλλες χώρες της Ευρώπης πριν αρκετά χρόνια ήταν όπως είμαστε εμείς σήμερα, σήμερα ψάχνεις και βρίσκεις στην Ευρώπη τους καλλιτέχνες και γραφίστες, όλοι ασχολούνται εμπορικά, δεν τους έχουν τα μεγάλα ψάρια. Εγώ και στα παιδιά μου που έχω, οι δύο οι μεγάλοι ήδη ακολούθησαν τον δρόμο τους εκτός κεραμικής. Θέλω να κρατήσω κάποιον, αλλά από τη δουλειά μου και θέλω να κρατήσω κάποιον να μπορέσει να ζητήσει όπως δεν ήταν το σκλάβος. Πρέπει να βρεθούν τρόποι να δημιουργηθούν οι προοπτικές, να μην τόσο νέος κάθομαι εδώ. Εγώ τώρα η συμβουλή μου που δίνω είναι να ασχοληθείς αν είσαι ένας καλός μαθητής, να σπουδάσεις κάτι, να το βγεις τόσο ακόμη. Ο πιο μικρός παράδειγμα, ο οποίος πιστεύω ότι μπορεί να ασχοληθεί έτσι πιο... Μακάρι, στο κατοχάρι δηλαδή είναι και να αγαπάς. Εγώ δεν το σίγουρα αγαπώ τη δουλειά μου, το θέμα είναι ότι δεν μπορεί να πείσω και να στραβώσω έναν παιδί μπαίνοντας στις προοπτικές. Πρέπει να ανοίξω προοπτικές. Αλλά τουλάχιστον θέλω να κρατήσω το χώρο, ας πούμε, και να ασχοληθεί έτσι λίγο πιο καλλιτεχνικά, έτσι πιο, ας πούμε, χαλαρά, να έχει μια άλλη δουλειά να εξασφαλίζει αποστοσή και να ασχοληθεί σαν κόμπι που να κάνει κάτι έτσι πιο εξειδικευμένο, πιο να ασχολείται με την παραγωγή, πιστεύω την παραγωγή. Εντάξει, ευχαριστώ.